Καλησπέρα ομάδα, καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Πρόκειται να φτιάξω ένα βιντεάκι το οποίο θα έπρεπε να είχα φτιάξει εδώ και καιρό και αφορά εκείνο το δύσπαστο καγιάκ που είχατε όλοι κάποιες απορίες. Τελικά ήρθε η ώρα να το κάνω, καθώς εντάξει δεν είχα πάντα και το χρόνο και όταν θες να μπεις μέσα στη θάλασσα θες προτιμότερο να πάμε να ψαρέψεις. Όμως το τοπικό κατάστημα εδώ της Κέρκυρας στο Ψαρεύω μου παραχώρησε μια κάμερα για να κάνω κάποια βιντεάκια. Οπότε τώρα είπα ότι είναι η ευκαιρία, οπότε τώρα θα το δείξω κιόλας. Λοιπόν, εδώ είναι το καγιάκ, θα το δείξουμε πρώτα. Αποτελείται από αυτά τα δύο τμήματα. Το πρώτο έχει 5 σημεία όπου θα ασφαλιστούν τα κλίστρα. Είναι όλα ανοξίδωτα. Μετά έχουμε την αγκαλιά από κάτω. Επίσης αντίστοιχα αυτά που ασφαλίζουν είναι 1, 2, 3, 4, 5. Λοιπόν, θα αλλάξω λίγο την κάμερα, θα τη βάλω στο πέτο που λέμε, για να δείξω όλη τη διαδικασία και πόσο χρόνο περίπου παίρνει. Και μετά θα κάνω και ένα βιντεάκι για το πώς λειτουργεί, πώς κινείται το καγιάκ μέσα στη θάλασσα. Το έχω περίπου μισό χρόνο και κάτι. Είμαι πολύ ευχαριστημένος. Σαν ένα ελάττωμα που θα το βρήκα εγώ και θα έλεγα ότι εντάξει ενοχλεί λίγο αλλά δεν είναι και τίποτα σπουδαίο, είναι ότι το πηδάλιο, καθώς βρίσκεται σε αυτή τη θέση και κουνάει πίσω, όταν στρίβουμε τη μια μεριά δεν στρίβει τελείως. Θα σας δείξω. Εδώ ας πούμε φτάνει μέχρι εδώ. Άμα δούμε δηλαδή εδώ τερματίζει αρκετά, ενώ από την άλλη πλευρά δεν πάει πολύ μέσα. Καθώς το μελετούσα και το κοίταγα λίγο, έχει να κάνει επειδή τα σκοινιά μέσα τραβούνται διαγώνια και όταν πάει αυτή η κλίση το ένα το σκοινί πάει πίσω και δεν μπορεί να τραβηχτεί πιο πολύ. Αλλά προσωπικά εμένα δεν με ενοχλεί. Ωραία, κλείνω, βάζω την κάμερα στο πέτο και δείχνω τη διαδικασία που είναι για να γίνει η ένωση. Εδώ είμαι πάλι. Λοιπόν, έχουμε και λέμε φτιάξουμε λίγο την κάμερα. Παιδιά με συγχωρείτε, είναι από τις πρώτες φορές που τραβάω κάμερα έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε το πρώτο τμήμα, το μπροστά, έτσι. Κοιτάμε να είναι η επιφάνεια όσο πιο ίσια. Ωραία. Λοιπόν, σηκώνουμε τα άγκιστρα. Να τα ξεμπλοκάρουμε δηλαδή. Εδώ κάνω εγώ μια παντετούλα γιατί μου ρίχνει το κερίγιο το πίσω. Ωραία, πάμε. Εντάξει, αυτό έχει να κάνει γιατί εδώ έχω έδαφος που έχει λίγες πέτρες. Βάζουμε τον πρώτο. Πάμε στο άλλο. Όλα μπορούν να γίνουν από τη μια πλευρά, απλά θα σας το δείχνω αναλυτικά όσο μπορώ να βλέπω και εγώ την κάμερα. Έτσι. Ωραία. Το ρυθμίζουμε μετά πάλι. Λοιπόν, τώρα πάμε, γυρνάμε το καγιάκ από κάτω. Όποια πλευρά θέλουμε, δεν μας ενοχλεί. Σίγουρα έχει πάρει, ορίστε, έχει κρατήσει μια πέτρα. Ωραία, και βγάζουμε. Πάμε εδώ. Εδώ. Λοιπόν, εγώ δεν θέλω να το σφίγγω πολύ. Εγώ θεωρώ ότι εδώ ίσα ίσα. Τώρα το κάνω μια στροφή να δούμε. Εντάξει, και εκεί καλά είναι, οριακά δηλαδή. Δεν χρειάζεται να καταπιέζεται. Λοιπόν, εδώ. Πάμε εδώ. Αυτό είναι χαλαρό, ας πούμε. Θα του δώσουμε 1, 2. Ωραία. Όπως βλέπετε δεν ανοίγουν τα κλίστρα. Αυτό. Πάμε στο τελευταίο.
Είναι λίγο χαλαρό. Δώσουμε 1, 2. Το δεν μας άρεσε. Ωραία. Το γυρνάμε πάλι να δούμε αν τα πάμε κάτσει καλά. Όχι, αυτό θέλει μια γυρισιά, ίσως και 2, για να δούμε. Όχι, 1, το γυρνάμε πίσω. Ωραία, πάμε και στο άλλο. Μία. Ωραία. Στην ουσία είμαστε έτοιμοι. Η καρεκλίτσα μας σηκώνεται έτσι απλά. Τραβάμε λίγο το λουράκι. Να πω ότι και αυτό έχει ρυθμιζόμενες ράγες. Εγώ επειδή είμαι λίγο κοντός, το έχω φέρει τέρμα. Και επίσης έχω γυρίσει τα καπάκια αυτά εδώ ανάποδα, γιατί αλλιώς ήταν πριν από μέσα και κέρδισα έτσι έστω και 5 πόντους. Λοιπόν, ωραία, βάζουμε εδώ το τύχη μας, παίρνουμε την πεταλιέρα. Έχουμε εδώ τις ασφαλιές της. Κουμπώνουμε. Ωραία, κλείνουμε εδώ. Εδώ θα τα αφήσουμε έτσι, γιατί θα βγούμε το κουπί μας. Εντάξει, στην ουσία τι να πεις, 5 λεπτά, οκ. Και το έκανα και σχετικά λίγο αργά για να το δείτε. Ελπίζω το βίντεο να βγει και καλό. Θα το τσεκάρω και αργότερα σπίτι μήπως χρειάζεται να επεξεργαστώ ή να γράψω τίποτα σχόλια. Και θα ξανατραβήξω την ώρα που θα είμαι εμπλό. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, είμαστε πάλι πλέον εμπλό. Πάμε να κάνουμε τώρα τη βόλτα μας και το ψάρεμά μας. Λοιπόν, εδώ είναι πολύ χαλαρό το πετάλι που κάνουμε. Κάνουμε μια για δοκιμή να στρίψουμε αριστερά. Οριστεί η απόκριση του. Κόβουμε. Ξαναπάμε την άλλη δεξιά. Ωραία. Να πω τώρα ότι με αυτό το ρυθμό πάμε περίπου με 3,8 3,9 χιλιόμετρα, δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ στην κάμερα, στον Avionics. Ωραία. Αν πω ότι θέλω να πάω λίγο πιο γρήγορα με αυτό το ρυθμό, ας πούμε, μπορεί να φτάσει και τα 5,5 με 6 χιλιόμετρα. Με αυτό το ρυθμό τώρα δηλαδή είμαστε τώρα στα 5 χιλιόμετρα 5 χιλιόμετρα την ώρα. Βέβαια πάντα έχει να κάνει και τον καιρό και το ρεύμα. Επίσης να πω ότι δεν ήμουν κάτεχος παλαιότερα άλλου καγιάκ επαγγελματικού, οπότε προφανώς εγώ δεν θέλω να πω ότι αυτό είναι από τα καλύτερα, αλλά προσωπικά εμένα με βολεύει διότι έχω και κάποια θεματάκια με τη μέση, οπότε το ότι είναι σε 2 κομμάτια με βολεύει πάρα πολύ, διότι το ένα το κομμάτι το βάζω πάνω στις μπάρες του αυτοκινήτου και το άλλο μέσα. Συν τις άλλες ότι και στο χώρο, ας πούμε, αποδίκευσης βάζει το ένα κομμάτι πάνω στο άλλο ή ακόμα και όρθια, οπότε για κάποιον που θέλει απλά σίγουρα να κάνει το χόμπι του, να περάσει καλά και όμορφα, δεν θα έλεγα να μην το πάρει, αν το σκέφτεται δηλαδή. Όπως σας είπα και εγώ, το αγόρασα πέρσι τον Ιούλιο, άρχισα να το ψαρεύω πιο εντατικά, θα έλεγα τέλη Αυγούστου, Σεπτέμβρη δηλαδή. Από τότε μέχρι τώρα σίγουρα έχω κάνει αρκετά ψαρέματα, δεν μου έχει βγάλει κάποιο πρόβλημα πουθενά, ούτε στα κλίστρα ούτε στην προπέλα. Πρόσφατα κιόλας έκανα ένα ανοίγμα στην προπέλα και ήταν σε πολύ καλή κατάσταση ακόμα, δεν είχαν περάσει νερά οι σκουριές. Έβαλα και καινούρια γράσα, ίσα ίσα μπορώ να πω ότι μαλάκωσε και λίγο, γιατί του καθάρισα και τα ρουλεμάν, και γενικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Αυτά από μένα. Καλή συνέχεια και καλές θάλασσες να έχουμε. Γεια σας.